Γεια σας κύριε Στέλιο. Γεια σας. Από πού είστε, πού έχετε μεγαλώσει? Έχω μεγαλώσει, έχω γεννηθεί στην Αθήνα. Και έχετε μεγαλώσει σε ποια συνοικία της Αθήνας? Στο Νέο Κόσμο. Στο Νέο Κόσμο, οδός Αγγέλης, έχω γεννηθεί. Έχετε γεννηθεί πότε? 1931. 5 Εντεκάτου το 31. Είστε δηλαδή κοντά 92 χρονών. 92 χρονών. Εκεί στο Νέο Κόσμο, στην οδός Αγγέλης, ήταν και η χωροφυλακή εκεί που είναι το δάσος. Οδός Αγγέλης και Βολιαγμένης είναι ένα δάσος, εκεί δεν θυμάμαι πώς το λέμε μόνο. Και ήταν οι φυλακές εκεί. Και εκεί όταν ήμουν μικρός και 5 χρονών που ήμουν μικρό παιδάκι, έφευγα και έμπαινα μέσα στις φυλακές εκεί και με ταΐζανε οι χωροφύλακες. Οι χωροφύλακες που ήμουν πιτσιρίκος με ταΐζανε. Θυμάμαι αυτό, δεν το ξεχνάω ποτέ. Ήμουν μικρό παιδάκι, ξυπόλυτο έτσι τότε, καλοκαίρι, και τρέχαμε και μπαίναμε μέσα από τα σύρματα και οι χωροφύλακες μας βλέπανε μικρά παιδάκια και μας δίνανε κάτι και μας ταΐζανε. Αυτό το θυμάμαι, δεν το ξεχνάω. Από τους Γερμανούς τι αναμνήσεις? Μετά με τους Γερμανούς δούλεψε ο πατέρας μου, αναγκάστηκε, ήταν εργάτης και αναγκάστηκε και πήγε στο αεροδρόμιο στην Ελευσίνα, στον Ασπρόπυργο. Στην Ελευσίνα στο αεροδρόμιο και φτιάχνανε δρόμους για τα αεροπλάνα και τα αυτοκίνητα να μετακινούνται. Και είχαμε πάει εκεί πέρα. Ένα σπίτι ήταν ωραίο και μένανε εκεί, και ήταν αεροπόροι, 5 αεροπόροι Γερμανοί. Και εκεί μέναμε και εμείς δίπλα τους και έπαιζα παρέα τους, έπαιζα και μπάλα μαζί. Παίζανε και αυτοί γιατί είναι νέοι και αυτοί και παίζανε. Θυμάμαι και αυτό και μου δίνανε τροφή, ας πούμε, και ζήσαμε την κατοχή με την πείνα το 41-42. Είχαμε πείνα μεγάλη και μπορέσαμε και ζήσαμε και μου δίνανε λίγη τροφή και τους βοηθούσα κι εγώ. Δύσκολα χρόνια. Δύσκολα χρόνια, ναι. Αυτά ήταν τα δύσκολα. Μετά τελείωσε ο πόλεμος, ας πούμε, ήρθαμε στην Αθήνα. Ήρθαμε στη Γούβα, στον Άγιο Αρτέμιο. Εκεί μεγάλωσα, εκεί πήγα και σχολείο, το δημοτικό. Και προσπαθήσαμε να βγάλουμε το δημοτικό με το ζόρι. Και από εκεί και πέρα, όταν φύγαν οι Γερμανοί, μπήκαμε σε εργοστάσιο και που φτιάχναμε κατσαρόλες και τηγάνια από αλουμίνιο. Και ήμουνα τεχνίτης τορναδόρος, θυμάμαι. Και θυμάμαι έφευγα από τη Γούβα, από τον Άγιο Αρτέμιο με τα πόδια, γιατί δεν είχαμε να μπούμε στο λεωφορείο και κατεβαίναμε κάτω στην Πατησίων με τα πόδια και γυρνάμε. Είναι και αυτό ένα μέρος κι αυτό. Αλλά εμένα είχα το καλό ότι μ' άρεσε πολύ ο αθλητισμός. Πότε ξεκινήσατε? Σαν παιδάκι και με ξυπολισιά και με τέτοια, ας πούμε, έπαιζα ποδόσφαιρο. Έφτιαχνα και δικές μου μπάλες με πανιά, με τέτοια, γιατί δεν είχαμε να αγοράσουμε μπάλες και τέτοια. Με πανιά μπορούσαμε και φτιάχναμε τόπια και παίζαμε μπάλες. Από εκεί συνέχισα, αυτό ήταν όταν ήμουν μικρός. Μετά... Πότε άρχισε τον αθλητισμό έτσι πιο σοβαρά, σε καθημερινή βάση, έτσι, να σας αρέσει ο αθλητισμός? Σε καθημερινή βάση, στα 18 μου χρόνια, ήμουνα καλός ποδοσφαιριστής, ήμουνα
και στη Γούβα, στον Άγιο Αρτέμιο, είχαμε ομάδα ανεξάρτητο σωματείο και παίζαμε μπάλα. Έπαιξα στη Νίκη Πλάκας το 1949-50. Πήραμε πρωτάθλημα Αθηνών. Η Νίκη Πλάκας από τρίτης κατηγορίας ανεβήκαμε δευτέρας κατηγορίας. Έπαιξα εκεί σε αυτή την ομάδα. Έπαιξα ποδόσφαιρο, ποδόσφαιρο μ' άρεσε και έπαιζα από μικρό παιδάκι. Από μικρό παιδάκι έπαιζα μπάλα. Μ' άρεσε πολύ η μπάλα. Έπαιξα και μετά μεταφέρθηκα στον Αρίωνα, ήταν μια κατηγορία πιο μεγάλη και συνέχισα εκεί το ποδόσφαιρο μέχρι στα 28 μου χρόνια. Έπαιξα μπάλα. Μετά σταμάτησα και θυμάμαι με κατέβαζε η ομάδα, ο Αρίωνας με κατέβαζε από τη Θεσσαλονίκη και έπαιζα μπάλα και μετά έφευγα την άλλη μέρα τη Δευτέρα και ξαναγύραγα. Γιατί ήμουνα καλός γκολτζής, Ήμουνα καλός γκολτζής, θυμάμαι. Ναι, σταμάτησα το ποδόσφαιρο και δεν το σταμάτησα τελείως. Δεν το σταμάτησα. Επειδή ήμουνα οικοδόμος, άνοιξα μαγαζί στο Βύρωνα και το έκλεινα, επειδή μου άρεσε πολύ το ποδόσφαιρο, το έκλεινα στις 3 η ώρα το μαγαζί. Κανένα μαγαζί δεν έκλεινε στις 3 η ώρα. Ήταν χρωματοπωλείο και τέτοια. Και σιδερικά. Και το έκλεινα στις 3 η ώρα, έπαιρνα το γιο μου και πηγαίναμε στον Αγιο Κοσμά και παίζαμε μπάλα. Κάθε μέρα στις 3 η ώρα έκλεινα εγώ το μαγαζί. Άλλα μαγαζιά έκλειναν στις 7-6 ώρα το απόγευμα, το βράδυ. Εγώ λόγω του ποδοσφαίρου και της αρρώστιας που είχα, μέχρι τα 59 μου χρόνια, έπαιζα ποδόσφαιρο. Πήγαινα στον Αγιο Κοσμά και έπαιρνα και το γιο μου και πηγαίναμε εκεί. Και τότε βρέθηκε ένας γείτονας και ονομάζεται Μαφούνης Ηλίας. Ήταν δρομέας. Αυτός έτρεχε 5 χιλιόμετρα τέτοια, γρήγορος. Και μου λέει, έλα στον αθλητισμό του Στίβου. Μην πας και παίζεις ποδόσφαιρο και σου σπάσουν τίποτα πόδια. Με επηρέασε και έγινα δρομέας. Και με ρώτησε πόσα έκανα 5 χιλιόμετρα, του είπα είσαι πρωταθλητής Ελλάδος. Και από τότε ξεκίνησα στα 58 και έχω δώσει δόξες πολλές μεγάλες. Το Σέγας το γνωρίζει αυτό, μου έχει δώσει πολλά κύπελα το Σέγας, με έχει τιμήσει. Με έχουν τιμήσει και στη Δημαρχία Αθηνών και διάφοροι. Έχω πολλούς. Έχετε κάνει πολλά γι' αυτό. Ο πρώτος μαραθώνιος που τρέξατε πότε ήταν? Στα 60 μου πήγα στην Ισπανία, στη Μαδρίτη, στον αγώνα ενός μαραθωνίου. Και θυμάμαι ότι έφερα το μαραθώνιο τότε, 3 ώρες έκανα και 12 λεπτά. Και βγήκα πρώτος. Αλλά δεν μου δώσανε τίποτα. Οι Ισπανοί δεν με τιμήσανε με τίποτα. Και έπρεπε να φέρω κάτω από 3 ώρες και έκανα 3:12. Και στενοχωρήθηκα τόσο πολύ και παντώθηκα τότε και ήρθα στην Ελλάδα πάλι που ήμουνα εδώ και πήγαινα όλο σε μαραθώνιος και έκανα σε όλες τις χώρες που έχω πάει. Σε πόσες χώρες έχετε πάει? Έχω πάει σε 20 χώρες, έχω κάνει αγώνες στα Βαλκάνια,
Σε όλα τα Βαλκάνια έχω πάει και σε διάφορες μεγάλες κράτη, ας πούμε. Και στην Αμερική έχω πάει, στο Μπάφαλο στην Αμερική, καταράχτες του Νιαγάρα και τέτοια. Είναι πολύ μεγάλη λίστα για να τη θυμάστε όλοι. Την είδα εγώ πριν στο χαρτί που την είχατε γράψει εκεί. Είναι πάρα πολλές χώρες για να τις θυμάστε όλες. Δεν μπορείς, ναι, είναι όλες τις χώρες. 20 χώρες έχω τρέξει, σε 20 χώρες. Στα Βαλκάνια όλα δεν με παίρνανε, δεν με κερδίζανε. Τους κέρδιζα στα Βαλκάνια, τους αγώνες που κάναμε. Και δεν κάνουν στα Βαλκάνια, ξέρεις, δεν κάνουν μαραθώνιο, κάνουν το 21 χιλιόμετρα. Μαραθώνιο κάνουν οι άλλες χώρες, οι μεγάλες. Οι συναθλητές σας πώς σας αντιμετωπίζουν τώρα που σας βλέπουν έτσι 90 χρονών και τρέχετε μαραθώνιους, τους τερματίζετε? Όταν σας βλέπουν έτσι νεότεροι αθλητές... Καλά γίνεται στο στάδιο και όταν ετοιμαζόμαστε εδώ από το μαραθώνα να τερματίσουμε μαραθώνιο. Είμαι ο μεγαλύτερος και με καλησορίζουν τα παιδιά με θαυμάζουν, λέει, και με ρωτάνε πώς μπορείς και τερματίζεις. Τερματίζω γιατί και θυμάμαι και την κατοχή που περπάταγα αυτό τη διαδρομή και μου έχει μείνει και η χαρά μου είναι απερίγραπτη γιατί θυμάμαι τον πατέρα μου και την μάνα μου και λέω περπατήσαμε αυτούς τους δρόμους και είναι μεγάλη ομορφιά ο μαραθώνιος της Ελλάδος. Είναι διαφορετικός από τις άλλες χώρες. Είναι αυθεντικός. Στις άλλες χώρες είμαστε μέσα στις πόλεις, ξέρεις τι να κάνεις, Ολλανδία, Φιλανδία, Νορβηγία, μέσα στους ουρανοξύστες να πηγαίνει να τρέχεις. Είναι άλλο πράγμα. Ενώ εδώ έχουμε το πράσινο, μόλις ξεκινάμε το μαραθώνιο, έχει ωραία δεξιά-αριστερά, έχει λίγο πράσινο. Μόνο από την Αγία Παρασκευή και εκεί πέρα είμαστε σε σπίτια και πολυκατοικίες. Ενώ πιο μπροστά από τον μαραθώνα ξεκινάμε, έχει ομορφιά και σε γεμίζει, χαίρεσαι που τρέχεις αυτό τον αγώνα. Έχετε σκεφτεί ποτέ να σταματήσετε, αντιμετωπίσετε τίποτα δυσκολίες, ποτέ? Και φέτος, ας πούμε, μόνο φέτος δυσκολεύτηκα. Γιατί φέτος είχαμε ένα χειμώνα δύσκολο και πόνεσαν και τα παπούτσα που μου είχαν προτείνει. Αυτά τα παπούτσα δεν μου βγήκανε τόσο καλά. Ενώ έχω του μαραθωνίου που έτρεχα όλα τα χρόνια, έχω τα παπούτσα εκείνα και έχουν φαγωθεί, αλλά δεν με νοιάζει. Με αυτά τρέχω, τα φαγωμένα. Σας βολεύουν εσάς αυτά? Ναι, με βολεύουν. Ενώ έβαλα καινούργια παπούτσια φέτος και δυσκολεύτηκα να τερματίσω. Τερμάτισα όμως, ευτυχώς. Ευτυχώς και ήταν χαρά μου απερίγραπτη γιατί έγινε πανικός στον τερματισμό όταν κάνω. Γίνεται πολύ μεγάλη. Με τιμούνε πολύ. Πώς νιώθετε όταν τερματίζετε εδώ στο μαραθώνιο? Και το Σέγας, ας πούμε, μου έχει μεγάλη αγάπη, ας πούμε. Φωνάζει από τα μεγάφωνα. Τερματίζει τώρα, λέει, ο μεγαλύτερος στην Ελλάδα και αυτό με γεμίζει και με δημιουργεί μεγάλη χαρά. Η προπόνησή σας ποια είναι για το μαραθώνιο και όταν δεν υπάρχει μαραθώνιος? Μόνον εφέτος δεν πήγα εγώ σε αγώνες, αλλά πάω στο στάδιο εδώ στη Νέα Μάκρης το στάδιο και προπονιέμαι μέρα παραμέρα, κάνω την προπόνησή μου σιγά σιγά, όχι δυνατά όπως έκανα παλαιότερα. Κάνω σιγά σιγά την προπόνησή μου για να φτιάξω, για να μπορέσω, αν μπορέσω να ξανασυμμετέχω σε μαραθώνιο της Ελλάδος, γιατί αυτός είναι που με συγκινεί και με ευχαριστεί. Δεν σκέφτεσαι, χαρά σου στον δρόμο είναι απερίγραπτη. Είναι απερίγραπτη η χαρά σου να τρέχεις μαραθώνιο της Ελλάδος. Και θα σου πω και ένα πράγμα,
ότι έξω από την πόρτα που βγαίνω εδώ στο σπίτι, εδώ στο Μαραθώνα, υπάρχει τάφος ελληνικός. Υπάρχει ένας τάφος που τότε με τους Πέρσες οι Έλληνες, και αυτό έτσι νιώθω όταν βγαίνω κάθε πρωί έξω από το σπίτι, σας εμπνέει. Μια δύναμη να μου δίνει περισσότερη. Σκέπτομαι τους αρχαίους πάλι Έλληνες που κάνανε τόσους αγώνες εδώ πέρα με τους Πέρσες και με συγκινεί πάρα πολύ. Το πρώτο που σηκώνομαι, ξεκινάω, είναι η γυμναστική, οι ασκήσεις. Κάνω συνέχεια πολλές ασκήσεις στο σπίτι. Μετά τρώω το πρωινό μου και είμαι ελεύθερος να κάνω διάφορες δουλειές μέσα στο χωράφι, εδώ πέρα. Και μετά το απόγευμα να πάω να γυμναστώ μέρα παραμέρα. Τη μία μέρα ξεκουράζομαι, την άλλη ναι. Και πάω και γυμνάζομαι και κάνω χιλιόμετρα για να έχω δυνάμεις. Και σε αυτό με έχει βοηθήσει δηλαδή ο αθλητισμός, όχι, και ο πρωταθλητισμός είναι καλός για τους νέους, για τα νέα παιδιά, που εγώ δεν έκανα πρωταθλητισμό. Εγώ έκανα αθλητισμό γιατί είμαι μεγάλος, αλλά και αυτοί που κάνουν πρωταθλητισμό οι νέοι τους θαυμάζω γιατί ξέρω τον κόπο τι είναι. Αλλά προσφέρει υγεία ο αθλητισμός του Στίβου. Προσφέρει υγεία. Τελείωσε. Πάω και κάνω εξετάσεις κάθε 6 μήνες. Ο γιατρός εδώ πέρα, εδώ στις Νέας Μάκρης, στο Υγείας, μου λέει, θες να βάλουμε καμιά ταμπέλα έξω ότι είσαι ο μοναδικός στην ηλικία που δεν έχεις τίποτα απολύτως. Τίποτα. Εσείς όταν κοιτάτε... Ούτε βήχα, ούτε κρύωμα, ούτε τίποτα. Εσείς όταν κοιτάτε όλη τη διαδρομή της ζωής σας με όλα αυτά που έχετε κάνει, τι νομίζετε ότι είναι αυτό που σας έχει βοηθήσει τόσο πολύ να φτάσετε στην ηλικία και να είστε σε τέτοια φοβερή κατάσταση και πνευματικά και σωματικά? Αυτό οφείλεται πάλι, νομίζω, από τους γονείς μου. Οι γονείς μου δεν πήγαν ούτε σε νοσοκομεία, ούτε σε... Φύγαν έτσι. Είστε γέρος και σκάρι σαν οικογένεια, δηλαδή, θέλετε να πείτε, είναι ένας γεγονός. Ναι, δεν φύγανε, δεν πήγαμε ποτέ σε νοσοκομεία, ούτε πήρανε φάρμακα, ούτε τίποτα οι γονείς μου. Φύγανε όλοι και οι δύο στα 90 τους. Στα 90 και ο πατέρας μου και η μάνα. Το μεγαλύτερο επίτευγμα στη ζωή σας ποιο νομίζετε τι είναι? Είναι ότι προσέχω πολύ τη ζωή μου. Εμένα είναι παιδάκι μου. Δηλαδή μετά τα 60 που ξεκίνησα αγώνες και τέτοια, μην νομίζεις ότι με συγκινεί τι πουλάνε στην Αθήνα, τι πουλάνε στα μαγαζιά, τι πουλάνε στα αυτά, να βγω, να αυτόσω. Έχω το δικό μου σκοπό, δηλαδή την ομορφιά. Έχω την ομορφιά του αθλητισμού και αυτό με γεμίζει και δεν με συγκινεί, ας πούμε, ένα κουκορέτσι, ένα αυτό, ένα σουβλάκι, ένα αυτό. Αυτά ούτε περνάω που βλέπω τα μαγαζιά και σούπα μου, δεν με συγκινεί. Και η αγάπη μου είναι περισσότερη για όλους τους συνανθρώπους μου. Και για γυναίκες και για άντρες και για παιδάκια και για μωράκια και για αυτά. Συγκινούμε. Μ' αρέσει. Αφού πάω στο στάδιο και τρέχουν παιδάκια από 5 χρονών και 3 χρονών μέχρι την ηλικία τη δική μου, Φερρυπίν,
και με γεμίζει εκεί πέρα, νιώθω μεγάλη χαρά και γυρνάω στο σπίτι, νομίζω ότι κάτι είδα, κάτι κέρδισα από τη ζωή. Κάτι κέρδισα από τη ζωή της καθημερινότητας. Τόσο πολύ μου άρεσε. Και βέβαια και μετά και με την οικογένειά μου και με όλους είμαστε πολύ αγαπημένοι και ευτυχισμένοι. Η γυναίκα σας υποστηρίζει σε όλη αυτή την προσπάθεια που κάνετε? Καλά. Γιατί αλλιώς δεν θα γινόταν κιόλας, έτσι δεν είναι? Καλά, καλά. Να τρέχετε σε όλες τις χώρες για να φέρετε μέρος σε μαραθώνιους, θέλει υποστήριξη αυτό, έτσι? Την είχα πάει σιγά, είχαμε πάει σε διάφορες χώρες. Είχε έρθει παρέα σε αγώνες, έχει έρθει σε διάφορες χώρες. Αλλά είναι στο μαγαζί, είναι στη δουλειά της κι αυτή. Έχει κι αυτή καλή αγάπη. Καλή αγάπη στη ζωή. Για τη ζωή. Αλλά ήταν ότι είχε αυτό το κάπνισμα. Και αυτό το κάπνισμα την επηρέασε στη ζωή. Της δημιούργησε καρκίνο. Και αυτό είναι η στενοχώρια μου, δεν είναι τίποτα άλλο. Εσάς τι σας δίνει τη μεγαλύτερη ικανοποίηση, τη μεγαλύτερη ευτυχία στη ζωή σας? Τη μεγαλύτερη ευχαρίστηση στη ζωή μου είναι η καθημερινότητα, να ξυπνήσω και να βλέπω τη φύση, τον ουρανό, τη θάλασσα, τα δέντρα, τα βουνά. Είναι η χαρά μου. Είναι η χαρά μου η καθημερινή. Χαίρομαι πολύ. Είναι όμορφη. Είναι όμορφη η ζωή. Γιατί γνωρίζω ότι είμαστε όλοι περαστικοί από αυτή τη ζωή. Κανένας δεν μένει μόνιμο. Και όσο μπορούμε να χαρούμε την κάθε μέρα. Ναι, δεν έχω ποτέ στενοχωρηθεί. Αυτό βρίσκεται στη ζωή. Δεν έχω στενοχωρηθεί ποτέ για τίποτα. Γιατί το περνάω, λέω θα περάσει. Δηλαδή κάτι που σου συμβαίνει, ας πούμε, λες, άσε, θα περάσει μόνο, τι θα κάνει. Υπομονή. Δεν είμαι έτσι μερικοί που είναι σκληροί και πεισματάριδες. Το αφήνετε να περάσει? Του δίνω όθηση, δηλαδή προσπαθώ να το αποβάλω, να μην στενοχωρηθώ. Και δεν έχω στενοχωρηθεί ποτέ. Με την εμπειρία ζωής που έχετε, τι συμβουλή θα θέλατε να δώσετε στους νεαρότερους? Θέλει να έχεις αγάπη στους συνανθρώπους. Δεν πρέπει να έχεις κακία με κανέναν. Με κανέναν κακία. Δεν πρέπει να έχεις. Προσπαθώ να θυμηθώ αν έχω περάσει καμία κακία και δεν έχω περάσει και αυτό τη σκέφτομαι. Τώρα περνάει από το μυαλό μου. Αν μου έχει τύχει να έχω στενοχωρηθεί, να έχω... Όχι. Έχουν περάσει όλα όμορφα στη ζωή. Και τα χαίρομαι. Για μένα είναι δύο, δηλαδή στην ηλικία αυτή δεν νομίζω να μπορέσω να... Θα δω. Αν θα μπορέσω να τρέξω εφέτος. Όσο πάω δηλαδή, ό,τι πάω δεν με... Έχετε ήδη πετύχει πάρα πολλά. Ναι, και σκέφτομαι θα δω αν πάω καλύτερα, γιατί τώρα δεν είμαι και τόσο. Αν πάω καλύτερα θα προσπαθήσω. Που νομίζω ότι θα με βοηθήσει η φύση να μπορέσω να τρέξω. Είναι η αγάπη μου, ναι, προπονιέμαι. Και χτες πήγα για προπόνηση.
Και χτες έτρεξα στο στάδιο, τρέχω. Δεν τρέχω εγώ στον δρόμο, δεν τρέχω. Καλύτερα. Στον άσφαλτο και αυτός που βλέπεις και τρέχουν. Είναι και επικίνδυνα. Ναι. Όχι, δεν τρέχω σε αυτά προπόνηση. Μόνο στο στάδιο που είναι ίσιο το πάτωμα και είμαι σίγουρος. Και τρέχω και με κλειστά τα μάτια. Το δικό μας κλίμα μας επηρείασε φέτος. Μας επηρείασε πολύ. Εμένα δηλαδή, ειδικά εγώ έχω επηρεαστεί. Αλλά θα το προσπαθήσω. Θα φτιάξουμε. Νομίζω ότι θα φτιάξουμε. Μόνο χρειάζεται υπομονή και αγάπη. Δεν θέλει να έχεις ούτε μίσος, ούτε να πιέζεσαι, ούτε τίποτα. Σιγά σιγά. Αν γίνει, έγινε. Αν δεν γίνει, θα συνεχίσουν τα εγγόνια μου. Περιμένουν ο ένας, ο μεγάλος, πώς περιμένει να μεγαλώσει 18 χρονών να τρέξει μαραθώνιο. Έχει εμπνευστεί από τον παππού πολύ, έχει επηρεαστεί. Έχει σε όλα τα που έχω τερματίσει στο μαραθώνιο είναι στο στάδιο και σε περιμένει. Από μωρό παιδάκι ο 15χρονος που είναι, από μωρό παιδάκι είναι στο στάδιο, στο Καλιμάρο μάλλον. Κάθε χρόνο που τρέχω όλα τα χρόνια, γιατί τρέχω όλα τα χρόνια μαραθώνιος. Τι να πω, έχω ζήσει τη ζωή και την αγαπάω πολύ. Δεν έχω τίποτα να χαίρονται, να είναι υγιείς όλα τα παιδιά του κόσμου, κορίτσια, αγόρια, παππούδες, όλοι να είναι υγιέστατοι, να ζήσουν, να χαρούν. Είναι ωραία. Είναι ωραία η ζωή.